Γεια σας, εδώ Life of Culture, είμαι ο Άλεξ και σήμερα βρισκόμαστε στο σπίτι της Madame Ginger, αλλά άνευ Madame Ginger και έχω μαζί μου αυτή την καταπληκτική τηλεπερσόνα. All of this. Παύλος Χάπηλος μαζί μας. Hey Παύλος! Hey Alex! Τι γίνεται? Καλά είμαι. Καλώς Εσύ? όρισες στο Life of Culture. Είπα να βάλω κάτι Μάτσι, μάτσι! Με είχες δει και ήξερες ότι θα έρθω με αυτό το Ναι, μάτι. ναι. Εντάξει, ωραία. Σε κατασκοπεύω. Λοιπόν, τέλεια. Και είμαστε εδώ να μάθουμε λίγο τα ντεσού της ζωής του Παύλου. Όλα θα μας τα πεις. Λοιπόν, Έχω πολλά. Και να κάνουμε λίγο δουλίτσα με γκράνα παντάνο, το αγαπημένο μας ιταλικό τυρί που υπάρχει εδώ και σχεδόν 1000 χρόνια και φτιάχνεται με το γάλα από την κοιλάδα του Πάδου. Γεια σου Παύλο, μίλα μας. Γεια σας. Τώρα, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Μίλα εσύ. Θα φτιάξουμε scones. Σκόνες. Σκόνες. Είναι ένα γλυκό έτσι ζυμωτό μπισκότο, το λες? Ναι. Και είναι πολύ έτσι νόστιμο. Τα σκόν συνήθως δεν είναι σαν κεκάκια που τρώμε με το τσάι μας. Ναι, είναι σαν κεκάκια που τρώμε με το τσάι μας. Συνήθως το κάνουν, υπάρχει η γλυκιά version που την τρως με clotted cream. Clotted cream, έτσι τα λέγει η γιαγιά μου, έτσι τα μάθα. Και μαρμελάδα. Αλλά υπάρχει και το αλμυρό version που θα κάνουμε σήμερα με τυρί. Οκ. Ωραία. Όχι ένα όποιο και όποιο τυρί. Όχι όποιο και όποιο τυρί. Γκράνα παντάνο, βέβαια. Γκράνα παντάνο, το όνομα βγαίνει από το γκράνο που σημαίνει ο κόκκος, γιατί έχει αυτή την κοκόδη υφή, και το παντάνο που υποδηλώνει την προέλευση της πρώτης ύλης του γάλακτος που είναι από την κοιλάδα του Πάδου. Που στα Ιταλικά είναι παντάνο. Ναι. Το επίθετο. Εγώ διπλώνω τα μανίκια μου γιατί ετοιμάζομαι για πόλεμο. Λοιπόν, είμαστε. Μην τρομάς. Ξέρω. Έχω ξεκινήσει kickboxing. Είμαι έτοιμος. Nice. Εγώ όχι. Πάλι. Ναι. Ο μπαμπάς μου έλεγε παλιά ότι η μόνη γυμναστική που κάνω είναι αυτή, να αλλάζω κανάλια. Το έχεις από παλιά αυτό. Ναι. Και εγώ μικρός, όλο πολύ τηλεόραση και μετά είπα ότι μπήκα μέσα. Το έπαθες και εσύ αυτό μάλλον. Ναι. Πες μας τι άλλο κάνεις. Είμαι στο πρωινό του Star, το Breakfast at Star, 2 φορές την εβδομάδα, όχι κάθε μέρα. Μαγειρεύω εκεί. Και δεν ξέρω, αμφισβητώ την ύπαρξή μου τις υπόλοιπες μέρες. Online. Online ακόμα δεν έχω οργανωθεί, αλλά stay tuned, δεν ξέρω. Άντε βρε παιδί μου, περιμένει. Ναι, εντάξει, κάτι θα κάνουμε. Θα σε πουσάρω κι εγώ λίγο, θα σε κοουτσάρω. Τέλεια. Πάμε να κάνουμε λίγο εδώ φασούλα. Ωραία, θέλω το βούτυρο που είναι στο ψυγείο, σκατάψυξη. Ωραία, Παναγιώτα. Πρώτο σιρτάρι, μην τρομάζεις. Παθαίνω πανικό. Ναι, και εγώ το είδα βοηθήσω το σεφ. Λοιπόν, έχουμε παγωμένο βουτυράκι, παγωμένο. Είναι πλημμένα τα χέρια μου. Ωραία. Τι παθαίνετε, παιδιά, με τα χέρια, δεν πειράζει. Για μας μαγειρεύουμε. Καλέ, ναι. Εγώ γενικά, δηλαδή το γάντι δεν τον μπορώ πολύ, να σου πω την αλήθεια. Οπότε, λοιπόν, κάνεις αυτό το πραγματάκι εύκολο, απλά να πάρει τέτοιο, να αλευρωθεί το βούτυρο. Εδώ πέρα έχουμε baking powder, έχουμε καπνιστή πάπρικα, έχουμε ρίγανη. Γιατί θα μου στείλεις τα υλικά να τα βάλω από κάτω στο κείμενο. Ναι. Μπράβο, Παύλο. Πολύ καλά πήγε αυτό. Και πάει. Και τώρα τσιμπάμε. Το βούτυρο το κατεψυγμένο για να λιώσει. Μπράβο. Όχι για να λιώσει, για να κάνει όχι νυφάδες, πέταλα. Ωραία, να γίνει σαν πέταλο. Ναι. Κατάλαβες, λουλουδιού πέταλο, όχι αλόγου. Τι γίνεται, δεν ξέρω. Καλά, αυτή είναι μια μικρογραφία του μυαλού μου. Εντάξει, σε ευχαριστούμε που μας επιτρέπεις να μπούμε μέσα. Αυτό δεν ήθελες. Αυτό ήθελα. Είναι του Παύλος. Λοιπόν, ενώ όσο κάνεις πέταλο το πέταλο. Ναι, για πες. Ποια είναι η σχέση με την Ιταλία, μια που έχουμε το ιταλικό τυρί σήμερα? Λοιπόν, όταν ήμουν φοιτητής και είχα μια φίλη που σπούδαζε στην Πάτρα, είχα κατέβει στην Πάτρα, πήραμε πλοίο, πήγαμε Αγκώνα και από την Αγκώνα πήγαμε στην Φλωρεντία. Ήταν η πρώτη φορά που πήγα Ιταλία. Φανταστική. Ήταν πολύ ωραία. Ήταν πολύ budget, γιατί δεν είχαμε καθόλου λεφτά σαν φοιτητές. Αλλά περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Τα παράλληλα, ρε παιδί μου, είχε πολύ πλάκα. Και μετά, τώρα, έχω έναν φίλο ο οποίος μένει στη Ρώμη και δουλεύει στη Ρώμη και έχω πάει έτσι 5-6 φορές. Όχι. Είναι καθηγητής πανεπιστημίου. Ναι. Νέων ελληνικών στη Ρώμη. Κατάλαβε. Το μυαλό του Παύλου. Ναι. Και ναι, έχω πάει 2-3 φορές. Έχω φάει και πολύ καλά γιατί ξέρει ο Πασχάλης, ρε παιδί μου. Γιατί έχω ακούσει ότι ξέρεις, ρε παιδί μου, πρέπει να ξέρεις πού να πας.
Παντού ισχύει αυτό. Ναι. Θυμάμαι μια φορά ήμασταν στα σκαλιά, τα ισπανικά σκαλιά. Ξέρεις, Ναι. που είναι όλες οι. Πιάτσα τη Σπάνια. Ναι, που είναι όλες οι μπουτίκ τώρα εκεί, ξέρεις, Ισπανικός. Και του λέω του Πασχάλη, πεινάω. Και ξέρεις, κοιτάω γύρω μου και λέω: αποκλείεται να βρούμε να φάμε τώρα εδώ πέρα που είμαστε. Πολύ ωραία. Ναι, δεν το ήξερα και μου λέει: άσε μου λέει, το έχω. Και πάμε σε ένα στενό και είχε έναν τύπο που είχε ντελικατέσεν και έκανε πορκέτα, γενναιό πορκέτα. Και εγώ ήμουν τύπου, ήταν ολόφρεσκα, ήταν όλο τέλειο, μας τα βάζει μέσα σε ένα έτσι. Πόση ώρα θα κάνεις και βούτυρο? Σταμάτα, παιδί μου, μην πιέζεις. Ναι. Λοιπόν. Και το έφαγες την πορκέτα σου. Και την έφαγα, όχι απλά την έφαγα. Παίρνουμε την πορκέτα, ρε παιδί μου, βγαίνουμε λίγο προς τα έξω και βλέπουμε όλους τους τουρίστες που μας κοιτούσαν. Ξέρεις, πού τη βρήκατε αυτό, θέλουμε κι εμείς. Εκεί σε πυροβολούνε λίγο. Ναι. Όχι κυριολεκτικά, μην το πάρετε. Ναι. Λοιπόν, με το βλέμμα. Εκεί έχει και πολύ ωραία πίτσα με το μέτρο. Ναι. Επίσης μπορείς να βάλεις και ένα παντάνο στην πίτσα, να σου πω. Ναι. Γιατί δίνει έξτρα γεύση. Γενικά είναι πολύ. Έχει πολύ γεύση, ρε παιδί μου. Έχει πολύ γεύση και πολύ καλές θρεπτικές αξίες. Για πες. Έχει πολύ υψηλή περιεκτικότητα σε φανταστικού είδους ποιότητας πρωτεΐνη. Οπότε κάνει πολύ καλό άμα την τρως. Ναι. Και επίσης είναι χωρίς υδατάνθρακες, χωρίς λακτόζη, λόγω του χρόνου παραμονής για να γίνει κανονικό τυρί. Οπότε κάνει για κόσμο που δεν μπορεί να φάει υδατάνθρακες, ας πούμε έχει κοιλιοκάκι, δεν μπορεί να φάει λακτόζη. Okay. Δεν το ήξερα αυτό. Ναι, Nice. σούπερ. Είναι πολύ καλό τυράκι. Είναι πολύ καλό τυράκι και πολύ εύκολο στο τρίψιμο γενικότερα. Δεν είναι Ναι. τι τώρα. Τέλεια ποιότητα. Τι. Είναι καλό, ρε. Ξέρεις, να μην σου φεύγει το χέρι. Λοιπόν, Ωραία. βάλαμε και το τυρί μας, μπόλικο τυρί. Ωραία. Σπάμε ένα αυγό. Άμα το καταφέρω. Το σπάσα. Το σπάσα. Ωραία. Βάζουμε λίγο Ναι. γάλα στο αυγό. Okay. Ωραία. Δώσε μου ένα πυρουνάκι για να μην. Δεν ήθελες πριν να διαλέξουμε ένα ωραίο πυρούνι. Να μην πει η Madame Ginger μετά ότι το κάναμε. Αντάρα, μαντάρα. Ναι, ανακατεύουμε. Και αυτό είναι το υγρό μας για τη Ωραία. ζύμη. Τι θα βγάλουμε ακριβώς στα scones, εμείς θα βγάλουμε? Θα είναι αλμυρά, επειδή είπες μπισκοτάκια και κάκια λίγο μπλεχτικά. Τι εννοείς τι θα βγάλουμε? Τι θα είναι το αποτέλεσμα που θα φάμε σήμερα? Το αποτέλεσμα θα είναι ένα τύπου ψωμάκι. Α, θα είναι σαν ψωμάκι. Ναι, θα είναι σαν ψωμάκι, αλλά δεν είναι. Είναι crumbly ψωμάκι. Α, είναι οκ. Ναι, Είναι αυτό που κάτι θέλει να το συνοδεύσεις γιατί. Ναι. Αλλά τρώγεται και σκέτο. Α, τρώγεται και σκέτο. Ναι. Δεν θα μου κάτσει στο λαιμό. Όχι καλέ, δεν θα σου κάτσει το λαιμό. Έχει τόσο βούτυρο, έχει τόσο τυρί. Ο ατήρας ο οποίος γελάει. Δηλαδή, ναι, Ωραία. Τέλεια. πάει αυτό. Λοιπόν, και τώρα, ξέρεις, ήρθε η στιγμή που όλοι περιμέναμε. Δεν ξέρω αν το Είναι περιμένατε. το έργο τέχνης που λέγαμε πριν. Λοιπόν, Ναι. και ζυμώνουμε λίγο, δεν θέλει πολύ ζύμωμα. Θέλει μόνο και μόνο να έρθει να γίνει ένα. Εγώ θα μπορέσω να κάνω κάτι. Όχι, εσύ απλά να είσαι όμορφος. Έτσι, μπράβο. Όσα παίρνει ο άνεμος. Δεν φοράς κατάλληλο καπέλο για το Δεν όσα φοράω παίρνει. κατάλληλο καπέλο. Θα κάνω τη Winslet στο Τιτανικό με το καπέλο. Αχ, ναι, τέλειο καπέλο αυτό. Τέλειο καπέλο. Όχι ό,τι και ό,τι. Ωραία. Να σου πω, Πες μου. εσύ στο Masterchef Αχα. είχες το χαρακτηριστικό, Ναι. το personality του reality, που ήσουν αυτός που τα έλεγε Ναι. γενικά. Και γενικά είσαι αυτός που τα λες, δηλαδή είσαι εκφραστικός και κοινωνικά αρκετά. Ναι, δεν μπορώ να κάνω και απασχολεί. διαφορετικά. Ναι. Αχα. Ήμουν πάντα άνθρωπος που δεν μπορώ να. Καλά, δεν μπορώ να πω ψέματα. Από μικρή Οκ. ηλικία, ρε παιδί μου, έτσι συνειδητοποίησα ότι είμαι πολύ κακός στο να λέω ψέματα. Οπότε λέω γιατί να λες ψέματα, δεν χρειάζεται. Και επίσης, όταν θέλω να πω κάτι, θα το πω. Έχω βρει τον τρόπο μου, βέβαια, να το λέω με τρόπο, νομίζω. Δηλαδή, ακόμη και στο παιχνίδι μέσα. Εγώ είχα πάθει σοκ που με συμπαθούσαν τόσο πολύ κάποια άτομα. Γιατί τους τα. Συμπαίκτες εννοείς. Ναι, συμπαίχτης, γιατί τους την τα έλεγα έφαγες, έτσι πολύ ξεκάθαρα, ρε παιδί μου. Okay. Οπότε δεν καταλάβαινα πώς μπορούν να με συμπαθούν ακόμα. Κατάλαβες τι θέλω να πω. Αλλά με συμπαθούσαν όλοι. Ναι, όχι, αλήθεια είναι αυτό. Και μέσα και έξω συμπαθούσαν όλοι γενικά. Ισχύει. Είχες και πολύ support από τον κόσμο που παρακολουθούσε. Ισχύει. Βλέπεις τι έχει γίνει εδώ πέρα. Τι έχει γίνει? Έχει γίνει μια πολύ ωραία ζύμη. Ναι. Εντάξει. Κολλάει λίγο, αλλά δεν πειράζει. Και το σημαντικό τώρα είναι το δίπλωμα. Ξέρεις τι θέλω ένα μαχαίρι. Ευχαριστώ, βοηθέ μου. Ναι. Κοφτερό ή άκαφο? Μην κοπούμε κιόλας. Κρίμα είναι. Λοιπόν, πρόσεξε.
Κόβεις τη ζύμη στη μέση. Ναι. Ωραία. Γιατί? Θα δεις. Παίρνεις το μισό, Δεν έχω καταλάβει τίποτα, ναι. το βάζεις από πάνω Sandwich. και το πατάς. Okay. Αυτό είναι το ζύμο που κάνεις. Και Τι βοηθάει αυτό, ξέρεις? θα κάνει αυτές τις πολύ Κάνει ωραίες... φουσκαλίτσες μέσα. Κάνει πολύ ωραίες φλίδες. Δηλαδή, Στρώσεις. στρώσεις βούτυρου, τυριού και ζύμης. Και τώρα θα το ξανακάνουμε αυτό από την άλλη μεριά. Και θα το κάνουμε 3 φορές. Και όσο το κάνεις, τόσο δένει αυτό. Άκου τώρα, δεν το έχω ξαναδεί αυτό σε ζύμη. Ναι, έτσι είναι το... Έτσι φτιάχνεις scones. Έτσι τα φτιάχνει η γιαγιά μου. Αυτό που λες είναι αλήθεια ή μας κοροϊδεύεις? Όχι, δεν είναι αλήθεια. Εννοείται σας κοροϊδεύω. Μπορεί να είχατε κάποια παράδοση, παιδί μου. Εγώ είμαι μισός Ιταλός και φτιάχνουμε διάφορα κουλά στο σπίτι. Όχι, όχι, εντάξει. Η γιαγιά μου η Μαρία ήταν θεότητα. Ναι, ναι. Και αλλά και οι δύο μου οι γιαγιάδες ήταν θεότητες. Οι γιαγιάδες είναι πάντα θεότητες. Ναι, ναι, ναι. Αλλά scones δεν έφτιαχνε. Αλλά με έμαθε διάφορα πράγματα. Okay. Ήταν πολύ γαμάτη η γιαγιά. Από πλούσια οικογένεια σου λέει. Κλέφτηκε με τον παππού. Όλα θα τα πούμε. Κλαίω. Κλέφτηκε με τον παππού γιατί ο παππούς ήταν από φτωχιά οικογένεια, καταλαβαίνεις. Και δεν. Ναι, εντάξει, κλασικές ιστορίες προαιώνιες. Χωριού. Ναι. Ωραία. Πάει κι αυτό. Τελείωσε. Το κάναμε. Το κάναμε. Αλευράκι. Ευχαριστώ. Στο γλυκιά μου είσαι ο καλύτερος. Ναι. Πολύ βολική η κουζίνα της Madame Ginger. Πάρα πολύ βολική. Τα έχεις και τα έχει προνοήσει όλα. Δεν ξέρω πόσο θα μας σκοτώσει όταν τη κάναμε εδώ πέρα. Ναι. Είναι πολύ άνετη, δεν σκοτώνει κανέναν. Το κάνουμε έτσι ένα ωραίο Ωραία, να φαινόμαστε λίγο. τετράγωνο. Είναι μικρή η ζύμη, γιατί είπαμε να κάνουμε μικρή ζύμη. Ναι, εντάξει. Ωραία. Και τώρα το κόβουμε. Να πούμε ότι από τα υλικά που θα δώσουμε, αυτά είναι τα μισά που κάνουμε. Όχι, αυτή είναι η συνταγή που θα δώσουμε, είναι αυτή που κάναμε εδώ. Okay. Άμα θέλετε πιο πολλά, απλά διπλασιάστε τα όλα. Α, ωραία, εντάξει. Γιατί είναι μικρή συνταγή. Λοιπόν, τα scones Πόσα scones βγαίνουν από αυτό? θα βγουν 4 μεγάλα. Α, σαν σαντουιτσάκι θα το κάνουμε. Σαν σαντουιτσάκι θα το κάνουμε. Είναι αυτό το κόψιμο το τριγωνάκι. Το παραδοσιακό. Δεν το είχα καθόλου έτσι στο μυαλό μου. Το σημαντικό στο scone είναι αυτό το κόψιμο που πρέπει να γίνει ή με κουπάτι με μαχαίρι. Κάτι χράτς δηλαδή. Ναι, να μην το κόψεις με ποτήρι για παράδειγμα, γιατί άμα το κόψεις με ποτήρι δεν θα σου φουσκώσει ποτέ. Μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε το φούρνο μας προθερμασμένο στους 200 βαθμούς. Ναι, να τον έχουμε ανάψει στο φούρνο, πολύ ωραία. Βάζουμε τα scones μας. Έχει νόημα να βάλουμε τυράκι από πάνω να λιώσει? Θα βάλουμε βέβαια. Α, θα βάλουμε βέβαια. Ναι, καλέ, τι το έχω αφήσει εκεί πέρα το τυρί. τυρί. Ξέρω εγώ, μου. Δεν μου έχεις πει τίποτα. Πού να ξέρω. Λοιπόν, γαλατάκι από πάνω. Ναι. Αντί για αυγό, ξέρεις, κάνεις τέτοιο. Ωραία. Και μπορείς να βάλεις τυρί σε αυτά που έχω γαλατέψει. Γαλατέψει. Αυτό το πινέλο, Madame Ginger, να πάρεις καινούριο. Ναι, να βάλω το τυρί τουλάχιστον να φανεί ότι κάνω κάτι. Ναι, βάλε το τυρί εσύ από πάνω. Γιατί δεν είμαι ανεπρόκοπη. Δεν είσαι, όχι. Θα κάνεις τη λάτζα μετά, μην νομίζεις. Α, ευχαριστώ. Το χειρότερο μου είναι αυτό. Τεράστιο τσακωμό στο σπίτι, ποιος θα πλύνει τα πιάτα. Να μην το πω. Εμένα μου αρέσει να πλένω πιάτα, η αλήθεια είναι. Υπάρχει κόσμο που του αρέσει. Σ' αρέσει μήπως το κάνεις σίδερο? Δεν έχω πρόβλημα. Εμένα είναι το χειρότερο. Για παράδειγμα, καταλαβαίνεις, okay. δεν μπορώ να σιδερώνω με τίποτα. Δεν θες. Να το βάλω μέσα. Ναι, βάλτε στο φούρνο. Θες κάτι άλλο να βάλω? Όχι, τελειώσαμε. Όχι, τίποτα. Α, πιπέρι, βάλε και λίγο πιπέρι από πάνω. Τι να πω. Τέλειο. Πάρα πολύ μου αρέσει που το έκανε αυτό. Ναι. Λοιπόν, και τώρα θα κάνουμε ένα cut για να τα βγάλουμε έτοιμα. Cut, Ναι, δεν θέλω πολύ, 15 λεπτά. Δεν πέρασε πολύ ώρα, μην νομίζετε. Μπράβο. Τέλεια. Α, πολύ εντυπωσιακά έχουν γίνει. Ναι. Α, wow. Οκ. Δείξε μου πώς γίνεται. Απλά πάρ' το και φάε. Έλα. Απλά πάρ' το και φάε. That's what she said. Ποιος ήρθε? Δεν μπορώ να μιλήσω άλλο. Λοιπόν, να βάλουμε λίγο φρέσκο τυρί από πάνω. Ναι, μπορείς. Μπορώ. Δες πόσο κράμπι έγινε. Αυτό είναι από το δίπλωμα. Okay. Πάρα πολύ κέικ. Αλλά μυρίζει τέλεια. Θα βάλω και το φρέσκο τυρί λίγο γκράνα παντάνο. Την οποία μπορεί να αναγνωρίζετε ότι είναι γνήσια από το εδώ τη σφραγίδα γνησιότητας. Αχαχα. So sexy. Βάζω και λίγο τυρούμπα. Είναι λίγο εθιστικό αυτό το τυρί γιατί το τρώω όλο το διάλειμμα. Βλέπεις εδώ τα layers, το βλέπεις. Το βλέπω το layering. Α, ναι, όντως. Και κάνει αυτό. Τέλεια.
Λοιπόν, και με αυτή την μπουκιά, θες να προσθέσεις κάτι στην εκπομπή? Τελείωσε. Χαιρετάμε και εσάς και τον Παύλο και την Κράνα Παντάνο από τη Φακτορία Κρεμόνα. Φιλιά πολλά, γεια σας. Let's do it again.